Καταιγίδα. Εκεί ήτανε, σίγουρα στην Τελωνία τα μιλούσαν γι' αυτό. Σίγουρα. Να πει καταιγίδα. Άμα κάνει πως βρέχει τώρα παλιόπουστρα. Άμα κάνει πως βρέχει, θα πέσουμε εκεί στο κορώνα και θα φύγουμε όλοι. Και χθες ο Γιάννης λέει δεν ήρθε ο καταιγίδας και δεν έβρεξε. Άμα βρέξει θα πέσουμε. Γεια να δω. Καθαρότητα. Όλα ήταν καλά, κανένα πρόβλημα. Η ζωή μου φιλούσε. Ο Πογόητσης πού είναι? Ο Πογόητσης. Έχει μια ώρα που το βιδώνει. Άλλη μια που το ξεβιδώνει. Μισό λεπτό θα πετάξει και ξανά μέσα θα ανοιχτώσει. Μεγάλο φτερό, αλλά έχει επιβάθμιση ψηλού κινδύνου. Θα κάνει τρέλες. Μάλιστα. Θα δεις πόσες περιστροφές χτυπάει Τι έχουμε εδώ? και πόσες σπάσεις. Αυτό. Πίνασες και έβαγες στο χέρι σου. Έβαγα λίγο πατσά. Πίνα. Αρχίζει να τρογώ. Μόνο να δεις τις σπάσεις που βαράει. Στη σπασιόν.